Ας δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε το κινητό μας και να χρησιμοποιήσουμε την κάμερά του ώστε να μεταφερθεί στον υπολογιστή μας, σταθερός ή λάπτοπ, να αποφύγουμε δηλαδή την αγορά κάποιες γραφίδας και να μπορέσουμε να γράφουμε σε χαρτί α4 ή α3 και αυτόματα αυτό να μεταβιβάζεται όπου θέλουμε στους μαθητές μας μέσω της Webex ή άλλης πλατφόρμας. Ήδη από το Μάρτιο στη σελίδα τηλεκπαίδευσης του ΠΑΚΕΣ Ελλάδας έχω ανεβάσει οδηγίες στο πεδίο Webex σχετικά με το πώς μπορεί να χρησιμοποιηθεί το κινητό ως κάμερα για υποστήριξη σύγχρονης τηλεκπαίδευσης. Υπάρχει και μία προσθήκη σε σχέση με την ασύρματη μετάδοση που προέκυψε προχθές από έναν συνάδελφο, τον κύριο Λούβαρη, που κατάφερε να κάνει ενσύρματη μετάδοση και γι' αυτό και κάνω και αυτό το βίντεο για να επαυξήσω την πληροφορία αυτού του PDF. Ας το δούμε. Αναφέρομαι στην δεύτερη λύση που κατεβάζουμε το Android Cam, μια εφαρμογή για το κινητό μας Android, καθώς και την εφαρμογή Android Cam Client Application για τον υπολογιστή μας. Βέβαια, θα μπορούσε κανείς μέσω της IP να έχει την εικόνα ασύρματα τουλάχιστον στον υπολογιστή, όμως η πιο ολοκληρωμένη λύση είναι αυτή η 2β που έχω προτείνει από το Μάρτιο του 2020. Η προσάυξηση έγκυται στην ασύρματη μετάδοση. Το δύσκολο βήμα εδώ είναι ότι πρέπει να γίνει ενεργοποίηση του εντοπισμού σφαλμάτων USB, το λεγόμενο USB debugging, το οποίο βέβαια δεν είναι ενεργοποιημένο στις τελευταίες εκδόσεις Android, νομίζω την 4 και μετά, για λόγους ασφαλείας προφανώς, οπότε κανείς για να γίνει και να επιλεχθεί ως προγραμματιστής θα πρέπει, ανάλογα με το κινητό του, να ενεργοποιήσει αυτή τη λειτουργία που παλιότερα ήταν αυτόματα ενεργοποιημένη στις πρώτες εκδόσεις εξ όσων γνωρίζω Android. Υπάρχει εδώ η πληροφορία απαραίτητη και ένα βιντεάκι από το οποίο σηκώσαμε όλο αυτό το κείμενο, τουλάχιστον ο συνάδελφος. Από εκεί και πέρα όμως, σταδιακά ας δούμε λίγο τι βλέπουμε στο κινητό μας. Αυτό μπορεί να γίνει με την εφαρμογή Visor ή και την App Power Mirror. Τώρα τελευταία χρησιμοποιώ τη Visor, νομίζω είναι πολύ καλύτερη ακόμη και για τα πειράματα φυσικής που χρησιμοποιώ στο mobile learning. Οπότε αυτή τη στιγμή χειρίζομαι το κινητό μου με το χέρι. Θα μπορούσα και με το ποντίκι να κάνω αυτή τη διαδικασία. Οπότε πάμε στις ρυθμίσεις, System Settings, κατεβάζουμε κάτω με scroll και πάμε στο σύστημα και από το σύστημα στην τελευταία έκδοση About Phone που λέει έχω ένα κινητό TP-Link. Τώρα εδώ θα κατεβούμε κάτω εκεί που λέει Build Number και θα πατήσουμε 5-6 φορές ίσως και 7 για να δούμε αυτή τη διαδικασία ενεργοποίησης του developer. Βέβαια σε μένα, όπως καταλαβαίνετε, μου γράφει No need, you are already a developer, γιατί σε πρώτερο χρόνο έχω κάνει αυτή την ενεργοποίηση. Άρα είμαστε έτοιμοι, τουλάχιστον ως προς τη διαδικασία χρήσης ενσύρματης μετάδοσης που προανέφερα. Ας πάμε λίγο πίσω και εδώ στις devices θα βάλουμε το USB που by default είναι charge this device, δηλαδή στην πρώτη επιλογή. Και πάμε τώρα να δούμε λίγο τι γίνεται με τη διαδικασία. Πρέπει να κάνουμε ενεργοποίηση του Alloy USB Debugging. Θα πρέπει να βρούμε διαδικασίες Developer. Θα το κάνω λίγο μισό λεπτό και να σας το δείξω. Για κάποιο λόγο δεν το βλέπουμε τώρα. Στο λεπτάκι.
όταν κινείται το visor, και βλέπουμε την ενεργοποίηση του USB debugging στο κινητό μας. Γυρίζουμε πίσω. Ήμασταν προφανώς σε developer options, οπότε επιστρέφω και φτάνω στην αρχική οθόνη. Τώρα θα ανοίξω στο κινητό μου την εφαρμογή DroidCam, που επειδή έχω συνδέσει το USB καλώδιο, μου λέει ότι στη θύρα 4747 πρέπει να δούμε τη σύνδεση. Θα ανοίξω και το client στον υπολογιστή μου. Πατάμε Start. Εδώ η επιλογή είναι η μεσαία όταν κάνουμε σύνδεση από USB και η πρώτη για ασύρματη που θα δείξω αργότερα. Προτιμάτε βέβαια τη σύνδεση με USB γιατί δεν έχει καθόλου latency, καμία καθυστέρηση μετάδοσης από το χέρι που γράφει στην οθόνη του υπολογιστή, άρα στη μετάδοση στις μαθητές μέσω της WebEx. Η ασύρματη ωστόσο έχει καθυστερήσεις και θα προσπαθήσω να σας δείξω στο τέλος. Ουσιαστικά τώρα το κινητό μου βλέπετε δεξιά τη δείχνει και μπορώ κάλλιστα να έχω το κινητό σε μια θέση και να γράφω. Βέβαια θα μεγεθύνω λίγο την οθόνη, μπορώ και σε μέγιστο βαθμό και να σχεδιάσουμε κάθε τι, έτσι. Βλέπετε την ταχύτητα απόκρισης είναι πάρα πολύ μεγάλη και θα το αποδείξω αυτό έχοντας δίπλα και το κινητό. Οπότε βλέπετε ότι σχεδόν ταυτόχρονα γίνεται αυτή η διαδικασία. Αυτά με την ασύρματη σύνδεση. Τώρα, ουσιαστικά θα κλείσω το client, θα πάω στην ασύρματη μετάδοση, θα κάνω επανεκκίνηση στο κινητό μου της εφαρμογής, το βλέπετε δεξιά στην οθόνη. Έχω βγάλει το καλώδιο πρέπει να έχω ακριβώς στο ίδιο δίκτυο το κινητό και το laptop για ασύρματη μετάδοση μεταξύ τους. Έχω βγάλει ήδη το USB και να δούμε τώρα λίγο τη διαδικασία που έχουμε. Wi-Fi settings, πατάμε στο κινητό. Μισό λεπτό να βάλω το visor για λίγο να δείτε αυτή την επιλογή. Οπότε εδώ μπαίνουμε στο Vodafone Guest. Το ίδιο επιλέγουμε και από το κινητό μόλις συνδεθεί το visor, θα σας το δείξω. Θα κάνω μια επανεκκίνηση. Οπότε ουσιαστικά θα συνδεθούμε πάλι να δείτε την οθόνη του κινητού. Εδώ έχω επιλέξει το ίδιο δίκτυο. Ας το δούμε λίγο. Αυτό είναι το πρώτο. Οπότε είμαστε εντάξει. Και πάμε σε εφαρμογές του κινητού. Υπάρχει μια καθυστέρηση στο κινητό, δεν φταίει τόσο ο υπολογιστής αυτή τη στιγμή. All applications, DroidCam. Επειδή το USB το ξανασύνδεσα για να έχω το visor να βλέπετε και το κινητό μου δεξιά, by default θα θεωρήσει ότι θα συνδεθεί μέσω USB. Οπότε, όχι, είχα πατήσει πριν Wi-Fi settings. Βλέπετε λοιπόν ότι υπάρχει μια IP και ένα port. Οπότε εδώ στην επιλογή είναι τα ίδια, βλέπω, δεν πειράζω κάτι. Συνδέομαι ασύρματα. Οπότε ασύρματη μετάδοση. Εδώ γενικά υπάρχει μια μικρή καθυστέρηση.
και γενικά δεν το προτείνω ως μέθοδο. Αυτά από μένα και καλή συνέχεια.